Κάθε χρόνο παράγονται στην Ευρώπη περίπου 4 τόνοι απορριμμάτων ελαστικών και συγκεντρώνονται περίπου 30 εκατομμύρια τόνοι απορριμμάτων ξύλου. Και οι δύο κατηγορίες απορριμμάτων έχουν μεγάλες δυνατότητες αξιοποίησης, είτε σαν πρώτες ύλες είτε σαν εναλλακτικές μορφές καυσίμων. Με τη βοήθεια της τεχνολογίας είναι δυνατή η επαναχρησιμοποίηση των απορριμμάτων αυτών, αυξάνοντας παράλληλα τον κύκλο ζωής τους. WoodRub. Τα απορρίμματα έχουν αξία. 9 ευρωπαϊκά ερευνητικά κέντρα συμμετέχουν σε ένα στρατηγικό πρόγραμμα LIFE αξιοποίησης των απορριμμάτων ξύλου και ελαστικών, με τίτλο WoodRub. Αξιοποίηση ανακυκλωμένου ξύλου και λάστιχου σε εναλλακτικά σύνθετα προϊόντα, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στόχος του προγράμματος είναι να προσφέρει νέες χρήσεις και εφαρμογές ανακυκλωμένου ξύλου και λάστιχου για παραγωγή σύνθετων προϊόντων υψηλής προστιθέμενης αξίας. Ερευνητικά κέντρα, βιομηχανίες και πανεπιστήμια από 5 ευρωπαϊκές χώρες έχουν ενώσει τις δυνάμεις τους για την ανάπτυξη και εφαρμογή των νέων σύνθετων προϊόντων. Τα προϊόντα προσαρμόζονται κατάλληλα ανάλογα με την τελική τους χρήση και οι ιδιότητές τους ελέγχονται σε πιστοποιημένα εργαστήρια. Αρχικά μελετήθηκαν οι πρακτικές και οι τεχνολογίες ανάκτησης στη βιομηχανία, κάτι που έδωσε νέες γνώσεις σε σχέση με τις πρώτες ύλες, τις κατεργασίες και τα τελικά προϊόντα και που έκανε πιο σαφή τα περιβαλλοντικά ωφέλη για την κοινωνία. Έρευνα σχετικά με τη συλλογή, την ταξινόμηση και το μηχανικό χειρισμό των απορριμμάτων επέτρεψε την απόκτηση διάφορων τύπων τεμαχιδίων ξύλου και λάστιχου προκειμένου να χρησιμοποιηθούν ως νέα υλικά και ενώσεις. Με αυτή την έννοια, τα τεμαχίδια και ενώσεις βελτιώθηκαν κατάλληλα, όπως και οι τεχνολογικές κατεργασίες τους, προκειμένου να είναι δυνατή η παραγωγή νέων προϊόντων για συγκεκριμένες τελικές χρήσεις. Ανάμεσα στα προϊόντα μπορούν να αναφερθούν ακουστικά ηχοπετάσματα για αυτοκινητόδρομους, ακουστικά πάνελ για δημόσιες χρήσεις, αντιολισθητικά δάπεδα, δάπεδα για παιδικές χαρές, έπιπλα εξωτερικών χώρων όπως παγκάκια, κάδι και γλάστρες, δάπεδα για μονοπάτια και κήπους, και τούβλα για τοίχους και διαχωριστικά χωρίσματα. Τα αποτελέσματα των δοκιμών των νέων προϊόντων συμφωνούν με τα αυστηρότερα όρια των διεθνών προδιαγραφών που ισχύουν για τις ακουστικές, θερμικές και μηχανικές ιδιότητες. Τα νέα σύνθετα προϊόντα αξιολογήθηκαν βάσει καθιερωμένων μεθόδων κύκλου ζωής και οικολογικής απόδοσης. Πλέον, χάρη στο πρόγραμμα WoodRub, παρουσιάζονται νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες και αγορές για τους τεράστιους όγκους απορριμμάτων ξύλου και ελαστικών που παράγονται ετησίως στην Ευρώπη. Το πρόγραμμα WoodRub προσφέρει μια νέα σειρά των πρώτων υλών και προϊόντων οικονομικά ανταγωνιστική και με χαμηλό αποτύπωμα. Το γεγονός αυτό τοποθετεί την πρωτοβουλία WoodRub σε ισχυρή θέση για την ενίσχυση των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον. Στα πλαίσια του προγράμματος Horizon 2020. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το πρόγραμμα και τους συνεργαζόμενους φορείς μπορούν να βρεθούν στην ιστοσελίδα του προγράμματος στη διεύθυνση www.woodrab.com. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλονται στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την οικονομική υποστήριξη του φιλόδοξου αυτού προγράμματος.